θέλω τη γνώμη σας, μια συμβολική κίνηση, μια ανθρωπιστική κίνηση, μια μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας είναι εχθρική πράξη ή όλα συγχωρούνται στον πόλεμο? Όχι. Δεν ξέρω αν όλα συγχωρούνται στον πόλεμο. Ο πόλεμος εκ των πραγμάτων είναι έγκλημα εξορισμού. Σωστό. Και έχω την εντύπωση ότι κακώς το Ισραήλ, κάκιστα το Ισραήλ, δεν επέτρεψε ανθρωπιστική βοήθεια από την πρώτη στιγμή. Ήταν μια από τις μεγαλύτερες βλακίες που έχει κάνει. Γιατί πρώτα έπρεπε να ισοπεδώσουμε. Όχι, διότι αν έχεις πόλεμο με τη Χαμάς και όχι με τους Παλαιστίνιους, λες πολεμάω τη Χαμάς, αλλά αυτή είναι ανθρωπιστική βοήθεια να μπαίνει μέσα. Το καταλάβανε βέβαια μετά από 2 εβδομάδες όταν ήταν πια. Αλλά θέλω να πω το εξής. Και κύριε καθηγητά, μην το πάρετε σαν προσωπική μορφή. Προς Θεού σας παρακαλώ. Δεν έχει καμία τέτοια διάθεση. Εάν πραγματικά αυτή η αποστολή ήθελε να κάνει ανθρωπιστική βοήθεια, θα μπορούσε να το είχε στείλει όπως ο ΙΕ, όπως όλοι οι υπόλοιποι, μέσω του ΕΡΕΤΣ που στέλνει το όλο ο ΙΕ, στέλνει από εκεί πέρα τη βοήθεια. Πολύ φοβάμαι, και το λέω με λύπη, πολύ φοβάμαι ότι αυτό έγινε για προσωπικούς λόγους δημοσιότητας, ειδικά των βουλευτών που ήταν εκεί πέρα. Λοιπόν, πολύ φοβάμαι. Επιτρέψτε μου. Το Αρίον ή το Dignity? Το τελευταίο που ήταν η κυρία Σακοράφα. Μα είχατε βουλευτές επάνω. Η κυρία Σακοράφα, εκτός αν κάνω λάθος, συζητάω συγγνώμη. Η κυρία Σακοράφα προς τιμήν της και ο κύριος Δρύσας προς τιμήν του είναι οι δύο Έλληνες κοινοβουλευτικοί, οι οποίοι ανέβηκαν στην αρχή στο πλοίο. Είχαμε τη βλάβη, γυρίσαμε πίσω, δεν συνέχισαν. Όταν ξαναφύγαμε δεν ήταν επάνω στο πλοίο. Μακάρι και άλλοι, μισό λεπτό, μακάρι και άλλοι να προβληθούν κάνοντας αυτά που έκανε η Σακοράφα και ο Δρύσας. Λέω λοιπόν το εξής, ότι το θεωρώ ότι δεν είναι σωστό να προσπαθείς σε αυτή την τραγωδία που λέγεται αυτό που περνάει αυτή τη στιγμή ο Παλαιστινιακός λαός της Βορείας στη Γάζα, γιατί πρόκειται περί τραγωδίας, να προσπαθούμε ο καθένας μας για λόγους προσωπικούς. Τι προσωπικούς τώρα? Εγώ έτσι το βλέπω. Συγχωρείτε να σας πω κάτι. Η Σακοράφα εκπροσώπησε στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ή, αν θυμάμαι καλά στους Ολυμπιακούς ήταν, την Παλαιστίνη. Το ξέρω. Δηλαδή η Σακοράφα έχει ανάγκη από προβολή. Η Σακοράφα και σας παρακαλώ τώρα. Πήγανε οι γιατροί, ξέρετε τι μας έλεγε ο κύριος Καρανίκας εδώ. Μπήκανε μέσα και κλαίγαν οι άνθρωποι ότι ο Θεός μας έστειλε τους Έλληνες. Αυτό για την Ελλάδα, ξέρετε, είναι σημαντικό πράγμα. Δεν είναι προβολή. Εσείς το βλέπετε, έτσι εγώ το βλέπω έτσι. Αν θέλαν πραγματικά να στείλουν τη βοήθεια που έπρεπε να τη στείλουν, και ελπίζω το παράδειγμα του κυρίου καθηγητή εδώ πέρα το κάνουν κι άλλοι, να στείλουν κι άλλη βοήθεια για να φτάσει στον Παλαιστινιακό λαό. Ο κύριος Πισιάς αυτά που είπε είχε τίποτα λάθος? Όχι, δεν είπα ότι η κίνησή του, όλα αυτά που έκανε, έχει τίποτα το μεμπτό για το Ισραήλ? Το αντίθετο είπε. Είπε ότι το Ισραήλ έπρεπε να αφήσει την ανθρωπιστική βοήθεια να περνάει συνέχεια. Απλώς εσείς έχετε μια αντίρρηση για το συμβολικό του χαρακτήρα. Ακριβώς. Ναι, αλλά ο συμβολικός χαρακτήρας κάτι δείχνει όμως. Όταν μια περιοχή είναι αποκλεισμένη. Ότι έχεις δίπλα σου ανθρώπους. Δεν μπορείς να λες, αυτό θέλω να πω, ότι δεν μπορείς να λες από τη μία το κράτος του Ισραήλ ότι δεν πολεμάω τους Παλαιστίνιους και από την άλλη να τους καταδικάζεις σε τέτοιο αποκλεισμό. Έπρεπε να αφήνει να περνάει η βοήθεια. Η βοήθεια, προσέξτε, αυτό θέλω να πω εγώ, ότι η βοήθεια έπρεπε να σταλεί μέσω της κανονικής οδού για να φτάσει στους ανθρώπους αυτούς. Μισό από το κύριε καθηγητά. Ναι, αλλά θέλω να απαντήσω το συμβολικό του αποκλεισμού δεν έχω κανένα πρόβλημα. Θα μπορούσαν να πάνε και να προσπαθήσουν να σπάσουν τον αποκλεισμό. Αυτό το καταλαβαίνω απόλυτα. Να πει να απαντήσει ο κ. Πισιάς, γιατί πρέπει να πάμε σε διάλειμμα. Θέλω να πω δύο πράγματα πάνω σε αυτό. Καταρχήν, να αφήσουμε έξω τα περί προβολής. Μακάρι οι άνθρωποι να προβάλλουν. Τώρα, όσον αφορά εμάς προσωπικά, εμάς δεν θα μας δείτε. Ούτε συχνά στα κανάλια θα μας βλέπετε, ούτε θα δείτε πολιτικές καριέρες να βγαίνουν από εδώ μέσα. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Άλλοι είναι. Είναι γνωστό, κύριε Πισιά, ο καθένας με τη διαδρομή του. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, για τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι επιχείρησαν, εμείς εδώ αντί να τους τιμήσουμε για ό,τι έκαναν και όσο έκαναν και να λέμε ότι πολιτικός είναι αυτός που είναι ενεργός πολιτικός και ο οποίος παίρνει και κάποιο ρίσκο για να κάνει κάτι, θα έρθουμε τώρα, δυο βγήκαν από το Ελληνικό Κοινοβούλιο και πήγαν εκεί. Να σταματήσουμε το πράγμα εκεί, να τους τιμήσουμε αυτούς τους ανθρώπους και να δούμε τι παραπέρα έγινε. Θέλω όμως να πω κάτι. Λέτε, και σε αυτό το πράγμα θα πω ότι υπάρχει ψεύδος, ότι έπρεπε να πάει βοήθεια μέσω του ΕΡΕΤΣ. Αυτή τη στιγμή η βοήθεια η οποία φτάνει στην Παλαιστίνη δεν είναι ούτε το 1/1000 από τη βοήθεια που έχει σταλεί κάτω. Τα αεροπλάνα τα οποία πηγαίνουν βοήθεια έχουν αποθέσει εκατοντάδες τόνους, χιλιάδες τόνους βοήθειας και από τη μεριά της Αιγύπτου και από τη μεριά του Ισραήλ. Αυτά περνάνε με το σταγονόμετρο μέσα στον επικοινωνιακό πόλεμο τον οποίο κάνει το Ισραήλ για να λέει πέρασα και ένα καροτσάκι με 5 κυβότια φάρμακα. Εμείς, βεβαίως, πολύ σωστά τα λέει η Ισραηλινή πρεσβεία, όπως ακριβώς τα είπε και ο κύριος Κοέν. Λέει ότι εμείς θέλαμε να κάνουμε ένα επικοινωνιακό τρίκ, αλλά αποδίδει κάποιες σκοπιμότητες. Δηλαδή, στο εγχείρημά μας. Εμείς τις δεχόμαστε αυτές τις σκοπιμότητες. Εμείς και το εμπάργκο θέλαμε να σπάσουμε.
Θέλουμε να του σπάσουμε το εμπάργκο. Έχει θάλασσα η Γάζα, πρέπει να τη μείνει η θάλασσα. Και από την άλλη μεριά λέτε θέλησαμε να εκθέσουμε το κράτος του Ισραήλ. Μα και βεβαίως, και νομίζω ότι λίγα κάνουμε για να εκθέσουμε αυτό το κράτος. Να μιλάμε καθαρά. Δεν έχω λόγους εγώ να πω ότι εγώ είμαι ένας απλός ανθρωπιστής που πήρα ένα κυβότιο στην πλάτη μου και πήγα να το βάλω εκεί μέσα. Εμείς θέλουμε να εκθέσουμε τον εγκληματία. Κύριε Πισία, πρέπει να πάμε και σε αυτή. Πάμε μετά. Από εδώ σιγά σιγά τελειώνουμε, έτσι. Ναι. Θέλω να πω ότι την Τετάρτη γίνεται μια μεγάλη συναυλία στο Περιστέρι για την Παλαιστίνη με την ορχήστρα του Μίκη Θοδωράκη, την κάνει ο Δήμος εκεί. Να είναι καλά ο Θοδωράκης, γιατί ο Μίκης σε αυτό το ζήτημα στέκεται πολύ σωστά. Κύριε Πισία, μια κουβέντα και ο κύριος Κόιν και να κλείσουμε. Μια κουβέντα μόνο, μια κουβέντα λίγο πικρή. Θα έλεγα ότι στη φάση αυτή φάνηκε για άλλη μια φορά. Ο ευρωπαϊκός πολιτισμός περνάει κρίση. Υπάρχει θέμα πολιτισμού. Η αντίδραση της Ευρώπης και ειδικά ο πολιτικός πολιτισμός δείχνει ότι είναι σε παρακμή. Θα έλεγα ακόμα ότι το Ισραήλ μπορεί να υπάρχουν πολλοί πολιτισμοί σήμερα στον πλανήτη. Εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει ένας πολιτισμός και μόνο. Δυστυχώς το Ισραήλ δεν παράγει κανέναν απολύτως πολιτισμό. Και το Ισραήλ έχει εμφολευτεί στη Μεσόγειο. Να είστε καλά. Ήταν χαρά μας πάρα πολύ που ήρθατε. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι. Αν έχω κάτι να πω, να ξαναρθώ. Άμα δεν έχω, δεν έχω. Εγώ απλώς θα έλεγα ότι ίσως αυτό που είπε ο κ. καθηγητής, ότι η Ευρώπη δεν αντέδρασε όπως έπρεπε να αντιδράσει, μήπως άρχισε να καταλαβαίνει η Ευρώπη ότι το πρόβλημα που λέγεται Παλαιστίνη-Ισραήλ δεν είναι μαύρο-άσπρο και ότι υπάρχουν αποχρώσεις του γκρι και πρέπει να βρεθεί κάποια λύση και ότι δεν είναι μαύρο-άσπρο. Μήπως η Ευρώπη άρχισε να το καταλαβαίνει αυτό. Πάντως το μαύρο υπάρχει με το Ισραήλ αυτή τη στιγμή. Εγώ δεν θα ήμουν τόσο απόλυτος, κύριε καθηγητά, αλλά από εσάς δεν περίμενα τίποτα. Θέλουμε να κλείσουμε όπως ανοίξαμε. Ναι, να το παίξουμε. Δεν να καλημερίσουμε. Χρόνια πολλά στους θανάστες. Θα δείξουμε το βίντεο που φτιάξαν τα παιδιά, οι συμμαθητές του 15χρονου Γρηγορόπουλου, γιατί σε λίγη ώρα είναι το μνημόσυνο για τις 40 ημέρες. Το ξέρω, το παλικάρι, το ξέρω. Έχω γιο στα ίδια.